Δεν κάνει τίποτα, δεν γίνεται τίποτα. Αλλά γίνεται να τους κάνει Ναύσος. Στο ποιο κλαμπ είναι. Γεια! Στο ποιο κλαμπ. Γεια σου πικόνι μου. Παλακρός, ψιλοφοντρός. Ρούπα, ρούπα. Ψιλοφοντρός έτσι. Ρούπα. Παλακρός τελείως. Άντε χέσε μας. Έκανε το Heaven το... Το Heaven. Κι εγώ θέλω. Ήταν το καλοκαίρι. Άσε κάτι, καλά. Εγώ ξέρω ότι ήταν... Θέλω να κάνουμε λίγη την Αλεξανδρούπολη. Είναι στο μουζίκ. Άμα τέτοιες ώρες. Μέγα πάντα. Παίζει μαλάκα, παίζει. Ξέρω... Άντε ρε να το βάλουμε. Για να δούμε την ταινία. Έχει το μάκινα, ρε. Τι κογκάζεις. Καθίστε μη σπάσει όμως. Δική. Και δεν κάνω και δεν προλάβω να κάνω. Φέρε να τραβήξω εγώ βίντεο. Όχι. Τράβα. Πού τραβάς. Τις αράχνες. Το πάω τραβάει ρε μαλακά. Όλο το πάω. Το φόντο. Είναι η αδέρφια. Φέρε μου και εμένα. Το λιτόρι λέει, το δεν έχει πει. Φέρε μου και εμένα. Ο Καζαμπούμπου. Έλα, θες. Ρέατε να πάμε την ταινία. Ναι, ναι, ποιο. Ήταν κυκλάκια αυτό την άδε. Ο καπνός είναι πολύ. Με το τσιγάρο μπορώ. Φέρε το τσιγάρο να κάνω κυκλάκια. Ο Μπίλης συνηθισμένος σπίτες. Φέρε το τσιγάρο να κάνω κυκλάκια λίγο. Φέρε λίγο. Το τσιγάρο θα κάνω. Το κέρατο σου. Φέρε το λίγο. Ναι. Ναι, από το σκοτώ. Δεν τραβάς μέσα. Από το τσιγάρο πιο πολλά καπνός βγαίνει από την αργιλέρα. Όχι, ρούχα σου παραμονώ. Έλα, πάρε. Φέρε τώρα να κάνω.